μπορεί να γίνουν κυβερνητική πολιτική. Δεν τα αντέχει η κοινωνία. Δεν είναι λύση για την πραγματική οικονομία. Αυτές οι νεοφιλελεύθερες συνταγές που πρέπει να αποκρουστούν άμεσα. Η αγορά οφείλει να υπηρετεί την κοινωνία και όχι η κοινωνία την αγορά. Οι άνθρωποι και οι ανάγκες τους πρέπει να είναι πάνω από τις αγορές και τα κέρδη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να είναι ένωση τραπεζιτών, η φωνή των χρηματιστών και ο τροχονόμος των αγορών. Οφείλει να είναι ένωση πολιτών, αλληλεγγύης και συνοχής και θωράκισης των λαών από τα κερδοσκοπικά τροπικά. Η Ευρώπη ή θα αλλάξει ή θα βουλιάξει. Την κρίση τη δημιούργησαν οι αγορές, οι τραπεζίτες και οι χρηματιστές. Δεν θα την πληρώσουν οι εργαζόμενοι. Είναι γεγονός ότι η χώρα μας αντιμετωπίζει σήμερα τεράστια προβλήματα και είναι στο στόχαστρο των κερδοσκόπων, των τζογαδόρων και των Βρυξελών. Όμως δεν μπορεί σε καμιά περίπτωση και δεν πρέπει να υποταχθεί στις απαιτήσεις και τις συνταγές που εξοντώνουν τους εργαζόμενους και τους πολίτες. Υπονομεύουν το κράτος, υποθηκεύουν το μέλλον μας και το μέλλον των παιδιών μας.